Έτσι είναι το σωστό. Για κοιτάξτε, είναι φεστιβάλ καρπουζιού, παιδιά. Α, είναι τα βαμμένα καρπούζια, παιδιά, είναι τέλειο. Όχι, τα κομμένα. Δεν είναι βαμμένα, είναι κομμένα στο σχέδιο. Και εσύ είσαι σήμερα. Λοιπόν, στην Τσεχία κάνανε αυτό το φεστιβάλ καρπουζιού. Με δέρνει, ανοίξτε κάμερες να φανεί ότι με δέρνει. Και κάνουν αυτά τα σχήματα, ρε παιδιά. Παίρνει το καρπούζι και το σμιλεύει. Δεν έχει τι άλλο να κάνει. Τα κατούκα, τα κατούκα, τα κατούκα και το κάνει το καρπούζι μπανάνα. Πώς να σου πω. Κοίτα εδώ τι φτιάχνει. Σχέδια πάνω στο καρπούζι. Να, και τον πύργο της Πίζας τον έχω. Και λουλούδια έχω. Τι είναι αυτό. Να, κοίτα τι ωραίο που είναι αυτό, παιδιά. Κοιτάξτε το. Το κοιτάμε. Κοιτάξτε το. Να, και καράβια. Έτσι. Φαντάσου και πριν από λίγο καιρό το μόνο Αυτό, που ήξερα κοίτα αυτό με τα άλογα. είναι ότι δεν χωράνε κάτω από την ίδια μασχάλη. Χρήσα, εντάξει. Εγώ του μιλάω, δεν κατάλαβα. Στο σπίτι θα πάω με το Φώτη. Να πας. Λοιπόν, αυτό ήταν το φεστιβάλ καρπουζιού στην Τσεχία, κυρίες και κύριοι.